Έρχεται συνήθως μία φορά το μήνα, υπό σωστές προϋποθέσεις. Αν όμως έχεις υπό ή υπερθυροειδισμό, τότε μπορεί να έχεις προβλήματα με την περίοδό σου. Αυτό είναι το θέμα μας σήμερα στο Χασιμοτάκι. Μην ξεχάσεις ποτέ να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να κοινοποιείς τα βίντεο μου, οπωσδήποτε να πατάς like όταν σου αρέσει βεβαίως, όμως να κοινοποιείς τα βίντεο μου, επειδή κοινοποιώντας εσύ τα βίντεο μου τα βλέπουν περισσότερα άτομα, έρχονται περισσότεροι στο Χασιμοτάκι και έτσι ενημερωνόμαστε όλο και περισσότερα άτομα για παθήσεις του θηροειδούς, για ορμονικά προβλήματα, συνοδές παθήσεις, συμπτώματα που μπορεί να έχει κάποιος, όπως αυτό τώρα με την περίοδο. Μπορείς να το κοινοποιήσεις σε οποιοδήποτε μέσο θέλεις, στο Facebook, στο Instagram, στο Twitter. Κάτω υπάρχει ένα σημαδάκι το οποίο λέει κοινοποίηση, εκεί παίρνεις τον σύνδεσμο και το στέλνεις σε φίλους, γνωστούς, οπουδήποτε άλλο θέλεις. Πάμε λοιπόν στο βίντεο μας. Τόσο ο υπερθυροειδισμός όσο και ο υποθυροειδισμός μπορεί να οδηγήσουν σε διαταραχές της περίοδου μας. Αυτό το είχε καταλάβει ήδη ο πρώτος γιατρός που ανακάλυψε, που μοιράζεται ας πούμε τον τίτλο με τον δεύτερο γιατρό που ανακάλυψε τον αυτοάνωσο υπερθυροειδισμό, ο Dr. von Basedow το 1840 είπε ήδη ότι ένας υπερθυροειδισμός μπορεί να επηρεάσει την περίοδό μας. Όμως και ένας υποθυροειδισμός μπορεί να επηρεάσει την περίοδό μας. Επειδή στις ημέρες μας διαγιγνώσκεται νωρίτερα πλέον ένας υπερθυροειδισμός ή ένας υποθυροειδισμός, βλέπουμε ότι πολλές γυναίκες έχουν λιγότερο συχνά και αναφέρουν λιγότερο συχνά το σύμπτωμα αυτό με τις διαταραχές στην περίοδο. Όμως είναι κάτι που συνοδεύει πολλές ως σύμπτωμα, διαταραχές με την περίοδό τους. Μάλιστα, στον υποθυροειδισμό φαίνεται να υπάρχει περισσότερο το σύμπτωμα της πολυμηνόριας, δηλαδή αυξημένη ροή, αιματολογική ροή στην περίοδό μας, παρά στον υπερθυροειδισμό, όπως θα το πιστεύαμε. Το σίγουρο όμως είναι ότι τόσο στον υποθυροειδισμό όσο και στον υπερθυροειδισμό υπάρχει πρόβλημα στην περίοδό μας. Αυτό έχει να κάνει σίγουρα με την ορμονική ισορροπία, καθότι ο κύκλος της γυναίκας βασίζεται εξ ολοκλήρου στις ορμόνες. Άρα όταν ένας βασικός ρυθμιστής ορμονών, ο θηροειδής αδένας, δεν λειτουργεί σωστά, σίγουρα κατά επέκταση φέρνει και άλλα ορμονικά προβλήματα, όπως προβλήματα με τον κύκλο και με την περίοδό μας. Έναν επίσης καθοριστικό ρόλο παίζει η ορμόνη προλακτίνη. Όταν ο θηροειδής υπολειτουργεί, παράγει λίγες ορμόνες ταφ3 και ταφ4. Ενώ απελευθερώνεται από την υπόφυση και φωνάζει περισσότερο η τιμή TSH. Απελευθερώνεται επίσης και πολύ ορμόνη προλακτίνη. Η ορμόνη αυτή με τη σειρά της ρυθμίζει τις οθυλακοτρόπους ορμόνες, οι οποίες είναι η FSH και η LH, οι οποίες είναι υπεύθυνες για την ορίμανση των οαρίων και για την ορυξία μας. Τόσο μία ανεπάρκεια όσο και μία περισσία της προλακτίνης φυσιολογικά διαταράσσει το κύκλο μας και τη λειτουργία των οθικών και έτσι μπορεί να προκαλέσει μέχρι και απώλεια της περίοδου. Δεν είναι όμως μόνο ο θηροειδής αδένας που ευθύνεται για προβλήματα της περίοδου. Πότε πρέπει να υποψιαστούμε ότι κάτι δεν πάει καλά και να μιλήσουμε με τον γιατρό μας? Όσο και αν μας είναι συχνά δυσάρεστη περίοδο, τόσο χαιρόμαστε όταν έρχεται, επειδή είναι ουσιαστικά μια αυτοκάθαρση του οργανισμού. Δείχνει όμως και πολλά για το τι γίνεται μέσα στον οργανισμό μας. Η εξέλιξή της μπορεί να δείξει σε τι κατάσταση είναι οι ορμόνες μας, αν όλα είναι καλά γυναικολογικά, αν υπάρχει ίσως κάποια κατάσταση που ονομάζεται ενδομητρίωση. Έχω κάνει βίντεο γι' αυτό και θα σου βάλω από πάνω το βίντεο να περάσει. Μπορεί να μας δείξει ακόμα η περίοδος πριν από την περίοδο, σε τι κατάσταση είναι το ορμονικό μας σύστημα. Το συγκεκριμένο σύνδρομο ονομάζεται προεμινορρησιακό σύνδρομο και έχω κάνει βίντεο γι' αυτό και θα σου βάλω από επάνω να περάσει ο σύνδεσμος για να δεις και αυτό το βίντεο αργότερα. Τι μας λένε για παράδειγμα οι πόνοι στην περίοδο, σουδουλιές. Ουσιαστικά συσπάται η μήτρα, η μύς της μήτρας για να καθαρίσει ο οργανισμός. Όμως η υπερβολική πόνη
μπορεί να είναι ένα σημάδι ενδομητρίωσης ή ορμονικών προβλημάτων. Ο εμεινορικός κύκλος της γυναίκας διαφέρει από γυναίκα σε γυναίκα, όμως θεωρείται φυσιολογικός να είναι ανάμεσα σε 21 με 35 ημέρες. Όσο πιο σύντομος γίνεται αυτός ο κύκλος, δηλαδή αν έχεις πολύ συχνά την περίοδό σου, κάτι δεν πάει καλά. Μπορεί και αυτό να οφείλεται σε ορμονικά προβλήματα, όμως μπορεί να έχει να κάνει με προώρη ορυξία, με μειωμένη έκρηση προγεστερόνης, όπως είπαμε, ορμονικά προβλήματα. Βέβαια μπορεί να έχει να κάνει και με στρες και με άλλους εξωτερικούς παράγοντες, όμως πολύ συχνά αυτό δείχνει ορμονική διαταράχη. Επιπλέον, ακόμα και το χρώμα των εκρήσεων κατά την περίοδο μπορεί να υποδηλώνει κάτι πιο συγκεκριμένο, όμως θα σου αναφέρω ένα άρθρο από το Hashimoto.gr όπου μπορείς να το διαβάσεις κάτω στην περιγραφή του βίντεο και να δεις περισσότερες πληροφορίες για αυτό το θέμα. Γνώριζες ότι η ροή του αίματος στη γυναίκα σε όλη την περίοδο περίπου είναι 66 ml αίματος? Αν είναι περισσότερο, τότε υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Μια πολύ μεγάλη ροή αίματος μπορεί να οφείλεται σε ινομιώματα, πολύποδες ή επίσης ενδομετρίωση. Ένας ασταθής κύκλος σίγουρα, όπως είπαμε, δείχνει ορμονικά προβλήματα και αυτό είναι το πιο συχνό. Είναι πολύ φυσιολογικό σε ένα νεαρό κοριτσάκι που μόλις της έχει έρθει η περίοδος να είναι ασταθής ο κύκλος ή μετά από κάποιες διαδικασίες όπως η εγκυμοσύνη ακόμα να χρειαστεί κάποια περίοδο μέχρι να μπει σε ρυθμό ο κύκλος. Όμως μια γυναίκα η οποία μέχρι τώρα είχε πάντοτε σταθερό κύκλο και ξαφνικά αλλάζει δραστικά, δεν μιλάμε για 1-2 μέρες, μιλάμε για δραστικά, τότε είναι καλό οπωσδήποτε να μιλήσει με τον γιατρό. Μια καθυστέρηση στην περίοδο και αυτό μπορεί να δείξει ορμονικά προβλήματα, όμως μπορεί να έχει να κάνει σίγουρα με μια πιθανή εγκυμοσύνη, όμως εδώ μιλάμε για προβλήματα που θα μπορούσαν να έρθουν και αυτό συνήθως είναι ορμονικές διαταραχές, όμως μια καθυστέρηση στην περίοδο μπορεί να έχει να κάνει και με εξωτερικούς παράγοντες κάποια στιγμή, με στρες κτλ. Μπορεί να έχει να κάνει όμως και με ακραίες δίαιτες, ακραίες αυξομοιώσεις του σωματικού βάρους, που και αυτά μπορεί κατ' επέκταση να οφείλονται σε ορμονικά προβλήματα. Σε γυναίκες που ασκούνται ακραία, κάνουν γενικότερα ακραιότητες με διατροφή, με άσκηση κτλ. Όμως σίγουρα και σε εξωτερικούς παράγοντες μπορεί να οφείλεται αυτό, όπως το στρες, όπως μια περίοδο άγχους κτλ. Είναι σημαντικό ιδιαίτερα γυναίκες που γνωρίζουν ότι έχουν προβλήματα με το θηροειδή ή άλλα ορμονικά προβλήματα να έχουν μια σούπερ καλή συνεργασία με ενδοκρινολόγο, γυναικολόγο και οι τρεις αυτοί, ο ασθενής, ο γυναικολόγος και ο ενδοκρινολόγος, να έχουν μεταξύ τους μια καλή επικοινωνία και με τον ασθενή αντίστοιχα, αλλά και ο ασθενής με τους γιατρούς, και αν είναι δυνατόν, αυτό θα ήταν το σούπερ ιδανικό, οι γιατροί μεταξύ τους. Δεν ξεχνάμε όμως ποτέ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε ανοιχτά με τον γιατρό μας για οτιδήποτε συμβαίνει και οτιδήποτε δεν νιώθουμε καλά. Εσύ έχεις αντιμετωπίσει κάποια στιγμή κάτι τέτοιο, προβλήματα με την περίοδο? Σε κάθε γυναίκα συμβαίνει, όμως εμείς τα άτομα με ορμονικά προβλήματα ίσως το έχουμε περισσότερο. Θα χαιρόμουν πολύ να μου σχολιάσεις από κάτω, θα χαιρόμουν να μάθω την άποψή σου για το βίντεο. Αν σου άρεσε να πατήσεις like, να το κοινοποιήσεις και να κάνεις βεβαίως εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσεις το κουδουνάκι για να σου έρχεται ειδοποίηση όταν εγώ βγάζω καινούριο βίντεο, και να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο Χασιμοτάκι. Γεια! Τις οθυλακιοτρόπους ορμόνες, αυτές που παράγονται στα οάρια, θα μπορούσε? Φέρω λίγο μπουστό μόνοι. Μετά όμως γίνομαι πολύ 80's. Έχω δει βίντεο μου που είμαι full 80's. Προεμινορησιακό σύνδρομο. Θα το κάνω μόνη μου μια φορά.